Καβουρδίζουμε το σουσάμι με σπορέλο. Σε αντικολλητικό τηγάνι βάζουμε τη ζάχαρη να γίνει καραμέλα. Προσθέτουμε το μέλι και το ανακατεύουμε να λιώσει. Όταν είναι έτοιμο βάζουμε το σουσάμι και αν θέλουμε κάποιον άλλο ξηρό καρπό. Το βάζουμε σε ταψί με αντικολλητικό χαρτί που έχουμε αλείψει με λίγο σπορέλαιο για να μην κολλάει. Όταν είναι χλιαρό το χαράζουμε σε κομμάτια. Αν θέλουμε να το διατηρήσουμε το τυλίγουμε με μεμβράνη. Καλή επιτυχία!